Απόψε είναι τα Όσκαρ των γενναίων. Τι αν μπορείς να σταθείς επιχειρηματικά στην Ελλάδα και να επιβιώσεις, μπορεί να το κάνεις παντού. Κατά τα άλλα, είναι τιμητικό επίσης να βρίσκεις ανάμεσα σε ανθρώπους που κάνουν την κρίση ευκαιρία. Που αναδεικνύουν ελληνικά προϊόντα, που τα πηγαίνουν στα πέρατα της Ιφιλίου. Είναι αυτό που του μιλάς και σε πάει. Του μιλάς, θέλω να με πας καρδίτσα. Το μπαίνει μέσα και σε πηγαίνει η καρδίτσα. Λοιπόν, είναι το πρώτο βραβείο καινοτομίας τεχνολογίας απονέμεται στην εταιρεία MLS. Παρακαλούμε τον κύριο Στάθη Κυριακόπουλο, διευθυντής πωλήσεως της MLS Multimedia, να έρθει εδώ, η οποία ιδρύθηκε το 1995. Δραστηριοποιείται στην πληροφορική. Ο κύκλος εργασιών της εταιρείας το 2011 ξεπέρασε τα 7,5 εκατομμύρια ευρώ. Το ποσοστό του κύκλου εργασιών από τις πωλήσεις στο εξωτερικό αγγίζει το 42,32%. Η εταιρεία εξάγει σε 7 χώρες. Συγχαρητήρια και πάλι. Εκ μέρους των εργαζομένων του Διοικητικού Συμβουλίου και του Διευθύνοντα Συμβούλου της εταιρείας μας, του κ. Γιάννη Καματάκη, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για αυτή τη τιμητική διάκριση που μας κάνατε σε αυτόν τον θεσμό, ο οποίος ξεκίνησε φέτος με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Εμείς θέλουμε να πούμε ότι τεχνολογία και καινοτομία αποτελούν την αιχμή του δώρατος και το σημαντικότερο συστατικό της εταιρείας μας από το ξεκίνημά της. Και με αυτήν μπροστά όλα τα προηγούμενα χρόνια ανταγωνιστήκαμε ή μάλλον συναγωνιστήκαμε, όπως μας αρέσει να λέμε, μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες στην ελληνική αγορά με απόλυτη επιτυχία και αποτελέσματα. Επεκτείναμε τη δραστηριότητά μας σε αγορές του εξωτερικού, επειδή η τεχνολογία δεν έχει στεγανά, δεν έχει ώρα και βέβαια δεν έχει σύνορα. Και πάντα με στόχο να δημιουργήσουμε προϊόντα που ορίζουν την τεχνολογία του αύριο, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο και να επενδύσουμε ακόμα σε αυτό το τομέα. Για άλλη μια φορά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.